είναι η πίστη. Κρατηθείτε! Είναι αυτή η εμπιστοσύνη που μας σωθεί από μέσα μας όταν φαίνεται ότι όλα έχουν χαθεί. Η πίστη του Οδυσσέα ήταν που τον ώθησε να συνεχίσει και τον οδήγησε στην πατρίδα του την Ιθάκη. Όταν καταπιεί όλο το νερό θα μας φτύσει και εμάς έξω! Όμως το ταξίδι του Οδυσσέα δεν είχε τελειώσει ακόμα. Η πιο μεγάλη πρόκληση που είχε θα ήταν να κρατήσει την πίστη του σε αυτούς που αγαπούσε περισσότερο. Ο Οδυσσέας στηρίχτηκε στη μοναδική ελπίδα που τον οδηγούσε όλα αυτά τα χρόνια. Να γυρίσει στο βασίλειό του και την αγαπημένη του βασίλισσα Πινελόπη. Η πατρίδα, το σπίτι μου είναι δυνατόν. Πού ακριβώς βρίσκομαι? Είσαι στην Ιθάκη, γερό ταξιδευτή? Τότε είμαι στην πατρίδα μου, παλιέ μου φίλε Εύμε. Ποιος είσαι ένα αυτή που ξέρεις το όνομά μου? Εγώ είμαι ο Οδυσσέας. Σε χτύπησε ο ήλιος και έχεις παραλήρημα. Δεν μπορεί να είσαι ο Οδυσσέας. Ο Οδυσσέας είναι νεκρός. Όχι Εύμε, είμαι γεμάτο ζωή. Αναγνωρίζεις τη βέρα μου, παλιέ μου φίλε? Η αγάπη μου για τη βασίλισσα Πινελόπη με οδήγησε επιτέλους στο σπίτι μου. Οδυσσέα. Λοιπόν, μίλησέ μου για τη βασίλισσα μου Εύμε και το γιο μου το Τηλέμαχο και το βασίλειό μου. Έχουν αλλάξει πολλά από τότε που έφυγες, Οδυσσέα. Πολλά έχουν συμβεί. Έχεις λείψει για 18 χρόνια, Οδυσσέα. Έφυγες για τον πόλεμο. Πήρες τους καλύτερους άντρες μαζί σου. Τώρα οι άπλιστοι ευγενείς έχουν καταλάβει το παλάτι σου. Και η Πινελόπη? Τη διεκδικούν λες και είναι λύκη. Λένε ότι ο πρίγκιπας Αντίνοος είναι ο πιο πιθανός υποψήφιος που θα κερδίσει το χέρι της. Αυτό είναι αδύνατον. Ο Αντίνοος είναι ένας περιθωριακός. Η Πινελόπη δεν θα ήθελε να έχει καμιά σχέση με αυτόν. Θα με περίμενε να γυρίσω σπίτι. Όλοι πιστεύουν τώρα πια ότι έχεις πεθάνει. Δεν υπήρχε κανείς να υπερασπιστεί τη βασίλισσά σου, ούτε το βασίλειό σου από αυτούς τους κλέφτες. Τι θα κάνεις τώρα, Οδυσσέα? Θα συγκεντρώσω τους υποστηριχτές μου και θα πάρω πίσω το θρόνο μου. Γύρισες όμως μόνος, Οδυσσέα. Δεν έχεις υποστηριχτές τώρα πια. Δεν αναγνωρίζω κανέναν, Εύμε. Φρέσκο ψημένο ψωμί! Φύγε από εδώ, Ζητιάνε. Δεν έχουμε να σου δώσουμε τίποτα. Ούτε και αυτοί σε αναγνωρίζουν. Βοήθεια! Αφήστε με να φύγω, Ανανδρή! Αφήστε με, αυτά τα πεπόνια είναι για τη βασίλισσα. Αυτή είναι η Ευρύκλεια. Ήταν η ταντά μου όταν ήμουν μικρός. Θα σε μάθω να σέβεσαι τον νόμο. Αφήστε την ήσυχη. Και ποιος είσαι εσύ που μας λες τι να κάνουμε? Εγώ είμαι ο βασιλιάς σας. Ένα Ζητιάνος είναι βασιλιάς? Πρέπει να έχει χάσει την κορώνα του. Ναι, όμως σκοπεύω να την πάρω πίσω. Ένα καλό μαστίγωμα θα σε κάνει μάλλον να συνέλθεις αμέσως, Ζητιάνε. Νομίζετε ότι είστε στρατιώτες εσείς? Αυτό θα σας ζεστάνει καλά. Πιάστε τον! Πινελόπη, θα διαλέξει εμένα.
Και έπειτα το παλάτι του Οδυσσέα θα γίνει δικό μου, όπως και το χρυσάφι μέσα σε αυτό, κατάλαβες? Πενελόπη, θα διαλέξει εσένα όταν το φάντασμα του Οδυσσέα γυρίσει από τους νεκρούς. Πράστηκε. Γιατί να περιμένεις την Πινελόπη να αποφασίσει για την τύχη σου, Αντίνοε? Άφησέ με να διώξω αυτούς τους εγκληματίες μέσα από το παλάτι. Αυτό θα κάνει την απόφαση της βασίλισσας να είναι πιο εύκολη. Δεν χρειάζεται να κάνεις πόλεμο, Λούκιε. Δεν τίθεται θέμα για το ποιον θα διαλέξει να παντρευτεί η Πινελόπη. Μόνο το πότε μένει. Μητέρα, δεν μπορώ να κάθομαι έτσι και να κοιτάω όσο μας κρατούν εχμαλώτους στο ίδιο μας το παλάτι. Κάνε υπομονή, Τηλέμαχε. Πρέπει να έχουμε υπομονή. Περάστε. Πώς πάει το νηφικό σου πέπλο, αγάπη μου? Εσύ ήρεμα, Άργο. Θα έχεις άλλη ευκαιρία. Ήρεμα, Άργο. Κάθισε κάτω, αγόρι μου. Το υφαντό σου είναι πολύ όμορφο. Σχεδόν τόσο όμορφο όσο είσαι εσύ. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σου, Αντίνοε. Σίγουρα τώρα είσαι έτοιμη να πάρεις την απόφασή σου για το ποιον θα παντρευτείς. Σύντομα, Αντίνοε. Μόλις τελειώσω το πέπλο μου, τότε θα διαλέξω τον νέο μου σύζυγο. Όμως, με έχεις αφήσει να περιμένω πολύ καιρό τώρα. Δεν μπορώ να αντέξω πολύ ακόμα. Όλα πρέπει να είναι τέλεια για τον άντρα που θα παντρευτώ. Δεν θα πρέπει να γίνουν διαφορετικά πράγματα, δεν νομίζεις, Αντίνοε? Και βέβαια όχι. Δεν θα εμποδίσω το έργο σου. Τότε είναι αλήθεια. Με έχει ξεχάσει εμένα. Σταμάτα αν αγαπάς τη ζωή σου. Ποιος είσαι εσύ? Ένας φίλος. Δεν έχω φίλους. Είμαι ένας φίλος του πατέρα σου. Ο πατέρας μου έχει πεθάνει. Με άφησε πριν από πολύ καιρό. Εκεί είναι ο εισβολέας. Τι δουλειά έχεις εδώ εσύ? Είσαι κατάσκοπος ή μήπως ένας κοινός ληστής? Εσύ είσαι ο ληστής. Ένας ληστής που κλέβει από τους ανθρώπους και το βασιλιά τους. Κάστα τον! Άκουσα ότι αυτός ο Ζητιάνος πήγε στην αγορά και πήγαινε γυρεύοντας για καυγά. Μην τον αφήσεις από τα μάτια σου, Λούκιε, και να μάθεις αν είναι πραγματικά απειλή, εντάξει? Πώς μπόρεσες να με προδώσεις, Πινελόπη? Περίμενα 18 ολόκληρα χρόνια για αυτή τη στιγμή, Εύμε. Έχω αντιμετωπίσει άντρες στη μάχη και τέρατα μέσα στη θάλασσα. Μέχρι που αντιστάθηκα στο τραγούδι των σιρήνων και ούτε μια φορά δεν έβγαλα την Πινελόπη από την καρδιά μου. Ήταν ο φάρος μου, το φως μου που με οδήγησε στο σπίτι μου και τώρα η βασίλισσά μου με έχει προδώσει. Με πλήγωσε μέσα στην καρδιά. Διάλεξε, Πινελόπη! Διάλεξε τον νέο σου βασιλιά! Πινελόπη! Διάλεξε, Πινελόπη! Περίμενα πολύ καιρό. Είναι στο χέρι μου τώρα. Θα πάρω το μεγάλο τόξο του Οδυσσέα και θα διώξω αυτούς τους θρασίδηλους. Δεν μπορώ να το λυγίσω. Δεν είσαι ακόμα έτοιμος γι' αυτό, γέ μου. Ο χρόνος είναι το μονόπλο μας τώρα και όχι τα τόξα και τα σπαθιά. Πρέπει να περιμένουμε. Να περιμένουμε? Αυτό κάνουμε τόσο καιρό. Πώς μπορείς να πιστεύεις ότι θα γυρίσει ο πατέρας μου? Γιατί πιστεύω ακόμα σε αυτόν που αγαπώ. Να υπερασπιστείτε την ελευθερία σας τώρα. Αλλιώς αυτό το όνειρο δεν θα είναι τίποτα άλλο από μια ξεθοριασμένη ανάμνηση. Ποιος θα σταθεί στο πλευρό μου? Γιατί να σε ακολουθήσουμε? Δεν είσαι εσύ ο Οδυσσέας. Τι δουλειά έχει εδώ ο Τηλέμαχος? Εσύ μου ζήτησες να μαζέψω τους υποστηρικτές σου.
Θέλεις να πεις ότι ο γιος σου δεν είναι ένας από αυτούς? Ποιος είναι αυτός ο ξένος που ήρθε από το πουθενά για να μας λυτρώσει από τους μνηστήρες? Γιατί να του έχουμε εμπιστοσύνη? Δεν θέλω να σε πολεμήσω! Εγώ είμαι! Είσαι ένας δειλός. Και ένας δειλός δεν μπορεί να καθοδηγεί τους άντρες του Οδυσσέα. Το αγόρι έχει δίκιο. Για να δούμε αν το σπαθί αυτού του ζητιάνου μπορεί να ταιριάξει με τη φλόγα των λόγων του. Ναι! Ναι! Αυτό είναι το μόνο όπλο που χρειάζομαι. Ποιος είσαι, ζητιάνε? Είμαι ένας αγγελιαφόρος από τον πατέρα σου. Θέλεις να πεις ότι είναι ζωντανός? Σαν να είναι στο πλευρό σου αυτή τη στιγμή, παιδί μου. Τότε γιατί δεν έχει γυρίσει να μας σώσει από αυτούς τους λύκους? Γιατί στέλνει ένα ζητιάνο στη θέση του? Ο Οδυσσέας θα έκανε τα πάντα για να πάρει πίσω το γιο του και τη βασίλισσά του. Λείπει για 18 ολόκληρα χρόνια. Θα πρέπει να έχει πεθάνει. Να μην αφήσεις ποτέ το θυμό σου να κυβερνά το σπαθί σου. Είναι ένα μάθημα που μου έβαθε ο πατέρας σου. Έπρεπε να πάρω μόνος μου το μάθημά μου. Αυτός ο ξένος μας έχει δείξει ποιο μέρος έχει πάρει με τα λόγια του και το σπαθί του. Εγώ λέω ότι πρέπει να πάμε στο πλευρό του να πολεμήσουμε στο όνομα της ελευθερίας. Στο όνομα της ελευθερίας! Καλά έκανες, Λούκιε, που αποκάλυψες αυτούς τους ανόητους επαναστάτες. Θα τους εξολοθρεύσουμε όλους. Να μάθουμε στον κόσμο το τίμημα της αποστασίας. Ο προδότης? Και αν ο τηλέμαχος θα πεθάνει στη μάχη, τόσο το καλύτερο για τον μοναδικό κληρονόμο του Οδυσσέα. Πρέπει να προειδοποιήσω και τους άλλους. Μην κουνηθείς! Τον έπιασα να σε κατασκοπεύει. Ωραία! Φαίνεται ότι είναι μια υπέροχη μέρα για σένα, τηλέμαχε. Θα ζήσεις για να δεις τους άθλιους συμμάχους να σκοτώνονται. Κλειδώστε τον! Πού είναι ο τηλέμαχος? Γιατί δεν έχει εμφανιστεί? Φοβάμαι ότι μας έχει προδώσει. Έχεις χάσει την πίστη σου στη βασίλισσά σου και το γιο σου. Ωραία. Ελάτε να δώσουμε στους κοιμισμένους μνηστήρες έναν εφιάλτη που θα τον θυμούνται. Όμως ο εφιάλτης είναι όλος δικός σου, φίλε μου. Μας έχουν προδώσει. Παλέψτε για την ελευθερία σας. Παλέψτε τώρα. Στο όνομα του Οδυσσέα. Είμαστε καταδικασμένοι. Όχι! Θέλεις να τον κυνηγήσουμε? Γιατί να σκοτιστούμε? Είναι απολύτως τίποτα χωρίς τη συμμορία με τους επαναστάτες. Να τον θεωρείς νεκρό όπως τον φίλο του τον Οδυσσέα. Πάρτε τους από εδώ! Ώστε εσύ ήσουν που μας πρόδωσες, τηλέμαχε. Έχω χάσει και σένα επίσης. Ο Ζητιάνος είναι. Α, δεν το καταλαβαίνω. Ξυλώνει το πέπλο για το γάμο της. Ευρύκλεια! Το πέπλο ήταν η δικαιολογία της για να κερδίσει χρόνο, μέχρι να γυρίσει σε εκείνη, κύριέ μου. Ποτέ δεν σταμάτησε να ελπίζει. Τότε μου είχε μείνει πιστή όλο αυτό τον καιρό. Ναι, κι ούτω τηλέμαχος έχει προδώσει, παιδί μου. Ο Λούκιος ήταν ο προδότης. Πού είναι η Ευρύκλεια?
Γιατί, τι έχει κάνει? Μας πρόδωσε, έχει συμμαχήσει με τους κατασκόπους. Όμως δεν θέλει να μας κάνει κακό εκείνη. Α! Ώστε αυτό κάνεις τον ελεύθερο χρόνο σου. Ξυλώνεις το πέπλο σου όσο γρήγορα το φτιάχνεις. Όμως τέρμα τα παιχνίδια πλέον. Θα διαλέξεις το σύζυγό σου. Διαφορετικά ο τηλέμαχος θα πεθάνει. Είμαι σίγουρος ότι θα κάνεις τη σωστή επιλογή αύριο, Πινελόπη. Αν αποκαλυφθώ τώρα, είμαι ένας άντρας μόνος ενάντια σε πολλούς. Τι θα κάνω τώρα? Κάτι θα σκεφτείς να κάνεις. Σου έχω εμπιστοσύνη εγώ. Κοίτα αυτό τον παλιάνθρωπο που κάθεται στο θρόνο του πατέρα μου. Είναι αρκετός λόγος για να τον σκοτώσω. Είχαμε αρκετή βία μέχρι τώρα, γιέ μου. Κύριοι, απόψε η καλή μας η βασίλισσα θα διαλέξει ένα νέο βασιλιά και θα έρθει πάλι η ειρήνη στην Ιθάκη. Και πώς θα έρθει πάλι η ειρήνη, Αντίνοε? Με το να κόψεις τις γλώσσες όλων όσων μιλούν εναντίον σου, μήπως... Κάστε τον! Χρειάζεται να είσαι πολύ ιδιαίτερος άνθρωπος για να πάρει τη θέση του βασιλιά Οδυσσέα και να κερδίσει την καρδιά της όμορφης Πινελόπης. Αρκετά με αυτές τις ανοησίες. Πιάστε τον! Όχι. Πες μου, ξένε, πώς θα αποδείξει κάποιος ότι είναι άξιος να πάρει τη θέση του μεγάλου Οδυσσέα? Εξήγησέ μου αν μπορείς. Αυτός ο άντρας θα πρέπει να είναι άξιος να κάνει αυτό που μπορούσε να κάνει μόνο ο Οδυσσέας. Με το μεγάλο ευρύνο τόξο του θα πρέπει να ρίξει ένα βέλος μέσα σε 12 δακτυλίδια για να πετύχει το κέντρο του στόχου. Να υποσχεθείς ότι θα παντρευτείς σε εκείνον που θα το κάνει αυτό, Βασίλισσα Πινελόπη. Δεν σου αξίζει τίποτα λιγότερο. Τότε έτσι θα γίνει. Τηλέμαχε, φέρε το τόξο του πατέρα σου. Αυτό είναι ανοησία, μητέρα. Τι σημασία έχει ποιος θα κερδίσει? Κανείς από αυτούς δεν αξίζει το χέρι σου. Ναι, έχεις δίκιο, γιέ μου. Όμως κάτι με παρακινεί να εμπιστευτώ αυτόν τον ξένο. Είναι το πιο σωστό να κρατάς τον καλύτερο για το τέλος. Δεν αντέχω να κοιτάζω. Ο Αντίνεος είναι ο καλύτερος τοξοβόλος στο νησί. Αυτός ο διαγωνισμός τελείωσε. Κανείς δεν μπορεί να κάνει κάτι καλύτερο. Ο Οδυσσέας μπορεί. Όμως, εκτός και είναι εδώ το φαντασμά του, η Πινελόπη θα πρέπει να διαλέξει εμένα. Ίσως να ρίξω κι εγώ, βασίλισσά μου. Αν το θέλεις κι εσύ. Ποιος είσαι εσύ? Εγώ είμαι ο Οδυσσέας, ο άντρας της Πινελόπης και ο βασιλιάς της Ιθάκης. Οδυσσέα, αγάπη μου, μπορεί να είσαι εσύ? Ο Οδυσσέας! Σκοτάστε τον! Υπάρχει μόνο ένας άντρας σε όλη την Ιθάκη που μπορεί να ρίξει έτσι. Θα πολεμήσω στο πλευρό σου, πατέρα μου. Και εμείς θα πολεμήσουμε, Οδυσσέα, μαζί σου. Όταν τα σπαθιά σας τομώσουν, να ακονίσεις το μυαλό σου. Η μητέρα μου το έμαθε αυτό. Λοιπόν, Οδυσσέα, φαίνεται ότι εσύ και εγώ θα αποφασίσουμε για τη μοίρα της Ιθάκης. Είναι το μόνο που θέλω τώρα. Επιτέλους όλοι θα το μάθουν ότι έχεις παθάνει, Οδυσσέα. Την επόμενη φορά να το σκεφτείς δίπλα πριν να δοκιμάσεις να κλέψεις το βασιλείο μου. Καλά τα κατάφερες κι εσύ, γιέ μου. Καλώς ήρθες στο σπίτι σου. Συγχώρεσέ με, Πινελόπη, σε αμφισβήτησα. Όμως η πίστη μου δεν θα κλονιστεί ποτέ ξανά. Να ζήσει ο βασιλιάς Οδυσσέας! Να ζήσει ο βασιλιάς! Να ζήσει ο βασιλιάς!
τι είναι να συνεχίζεις να ακολουθείς την καρδιά σου όταν τα μάτια σου σου λένε το αντίθετο. Αυτό ήταν το μεγάλο μάθημα του Οδυσσέα. Γιατί η πίστη ήταν που τον οδήγησε να περάσει αυτή τη μεγάλη περιπέτεια. Και η πίστη ήταν που τον έστειλε πίσω στην οικογένειά του και στον θρόνο του.